φωτορεπόρτερ, παλιό μέλος της Ένωσης Φωτορεπόρτερ. Η Λαρισία ήμασταν οι πρώτοι που βρεθήκαμε στο, μετά το 23 και 29 που λέγεται η έκθεση, που για να θυμίζει την ώρα εκείνη που έγινε το, αυτό το τρομερό ατύχημα, το οποίο μετά καταλάβαμε το πόσο εγκληματικό ήταν όλοι μας. Θέλω να τονίσω το εξής γεγονός. Καταρχάς, θέλω να πω συγχαρητήρια τους συναδέλφους, τους νέους συναδέλφους της Ένωσης Φωτορεπόρτερ. Και κατά δεύτερον, θέλω να τονίσω ότι συμμετέχουμε εδώ πέρα στην έκθεση και 7 Λαρισαίοι, που βρεθήκαμε οι περισσότεροι σύντομα, ας πούμε, στον χώρο του ατυχήματος, αλλά και μετά σε όλες τις κινητοποιήσεις και τις καταστάσεις που δημιουργήθηκαν. Τα συναισθήματά σου, όπως το είπαμε, τα συναισθήματά μου έχω να πω το εξής, ότι το στομάχι μου είναι σφιγμένο ακόμη και τώρα, ας πούμε. Ειδικά κάθε φορά που πήγαινα στο χώρο, έπρεπε να πάω, λόγω του ότι γινόταν ένα μνημόσυνο, μια κινητοποίηση στο χώρο εκεί του ατυχήματος. Δηλαδή αυτές οι μέρες εκεί με την βροχή που έβρεχε και τις μπουντόζες να δουλεύουν και όλα αυτά, και πραγματικά ήταν τραγικό. Επίσης θέλω να πω και κάποια πράγματα ως και Λαρισαίος και κοινωνικό άτομο, φωτορεπόρτερ. Ότι πάρα πολλοί φίλοι γνωστοί μου είπαν, ας πούμε, θα μπορούσε να είναι ο γιος μου. Έφυγε με το προηγούμενο τρένο. Θα μπορούσε να είναι η κόρη μου, λέει ο άλλος. Θα μπορούσε να είναι ο τάδε συγγενής μου. Με αυτό θέλω να τονίσω ότι το πόσο σημασία ιδιαίτερη έχει, και γι' αυτό έχει σημασία και η έκθεσή μας, να μην συγκαλυφθεί αυτή η κατάσταση, για να μην ξαναεπαναληφθεί τέτοια τραγικότητα, τραγική στιγμή που θα μπορούσε να είναι οποιοσδήποτε Έλληνας πολίτης που παίρνει το τρένο. Εγώ προσωπικά το τρένο ήταν το βασικό μου μέσο στα φοιτητικά μου χρόνια. Δεν μπορεί δηλαδή το πλέον ασφαλές μέσο, το τρένο, ξαφνικά να με αυτόν τον τρόπο να δημιουργείται το μεγαλύτερο έγκλημα στην ιστορία, ας πούμε, της Ευρώπης, με τόσα θύματα. Αυτά είναι.